Η γλώσσα είναι ένα πολύ ευαίσθητο μέρος του σώματος, επομένως, μία πονεμένη γλώσσα μπορεί να προκαλέσει πολύ πόνο και δυσφορία. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη γνωστή αιτία για την επώδυνη γλώσσα. Ωστόσο, η πιο κοινή αιτία είναι το κατά λάθος δάγκωμα της γλώσσας ή ο τραυματισμός της γλώσσας κατά τη χρήση οδοντογλυφίδας ή οδοντόβουρτσας. Άλλες αιτίες περιλαμβάνουν ιογενή λίμωξη, κληρονομικότητα, ορμονικές αλλαγές στο σώμα, αδύναμο ανοσοποιητικό σύστημα, κατανάλωση πολύ πικάντικων και αλμυρών τροφών, εντερικές ή στομαχικές διαταραχές, στρες και ανεπάρκειες μετάλλων και βιταμινών, όπως ψευδάργυρος, φωλικό οξύ, σίδηρος και βιταμίνες συμπλέγματος B. Ορισμένες φυσικές θεραπείες μπορούν να σας βοηθήσουν να θεραπεύσετε και να απαλύνετε τον πόνο μιας πονεμένης γλώσσας. Ωστόσο, εάν ο πόνος και η φλεγμονή επιμένουν για μία εβδομάδα, συμβουλευτείτε τον γιατρό ή τον οδοντίατρό σας. Δείτε στη συνέχεια 10 φυσικές θεραπείες για τον πόνο στη γλώσσα. Η αλόη γνήσια έχει πολλές θεραπευτικές ιδιότητες που μπορούν να θεραπεύσουν πολλά στοματικά προβλήματα, συμπεριλαμβανομένου του πόνου στη γλώσσα. Η αντιφλεγμονώδης ιδιότητά της βοηθά στη μείωση του πόνου και της φλεγμονής. Αφαιρέστε τη γέλη από ένα φύλλο αλόης και εφαρμόστε το απευθείας στην πληγήσα περιοχή. Επαναλάβετε μερικές φορές την ημέρα. Μια άλλη επιλογή είναι να ξεπλένετε το στόμα σας με χυμό αλόης 3 ή 4 φορές την ημέρα. Ακολουθήστε οποιαδήποτε από αυτές τις θεραπείες καθημερινά μέχρι να φύγει ο πόνος και η φλεγμονή. Περισσότερα για την αλόη μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για τη θεραπεία μιας ερεθισμένης γλώσσας, η μαγειρική σόδα είναι επίσης μια καλή θεραπεία. Έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που βοηθούν στην καταπράινση του πόνου και της φλεγμονής. Ανακατέψτε μισό κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα με λίγο νερό για να κάνετε μια πάστα. Απλώστε τη στην πληγήσα περιοχή για 1 λεπτό και στη συνέχεια ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Μπορείτε επίσης να αναμίξετε 1 κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα σε 1 ποτήρι ζεστό νερό και να χρησιμοποιήσετε το διάλειμμα ως στοματικό διάλειμμα αρκετές φορές την ημέρα. Χρησιμοποιήστε οποιαδήποτε από αυτές τις θεραπείες 3 ή 4 φορές την ημέρα μέχρι να απαλλαγείτε από το πρόβλημα. Περισσότερα για τη μαγειρική σόδα μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το οξυγενέ ή υπεροξίδιο του υδρογόνου είναι ένα πολύ αποτελεσματικό αντισηπτικό κατά της πονεμένης γλώσσας. Έχει ισχυρές αντιβακτηριακές ιδιότητες που μειώνουν τον κίνδυνο μόλυνσης. Χρησιμοποιήστε μόνο 3% υπεροξίδιο του υδρογόνου. Αναμίξτε ίσες ποσότητες υπεροξίδιου του υδρογόνου 3% και ζεστό νερό. Εφαρμόστε το στην πληγήσα περιοχή χρησιμοποιώντας μια καθαρή μπατονέτα. Αφήστε το να δράσει για λίγα δευτερόλεπτα και μετά ξεπλύνετε το στόμα σας με ζεστό νερό. Κάνετε αυτό μερικές φορές την ημέρα για μερικές ημέρες. Περισσότερα για το οξυγενέ μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa. Τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το αλάτι είναι ένα φυσικό αντισηπτικό που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για τη θεραπεία μιας ερεθισμένης γλώσσας. Θα βοηθήσει στη μείωση του πόνου καθώς και της φλεγμονής. Επιπλέον, μπορεί να αποτρέψει τη μόλυνση. Ανακατέψτε 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι σε 1 φλιτζάνι χλιαρό νερό. Ανακατέψτε καλά και χρησιμοποιήστε το ως στοματικό ξέπλυμα 3 ή 4 φορές την ημέρα μέχρι να επουλωθεί η πληγή. Μπορείτε ακόμη και να εφαρμόσετε λίγο αλάτι απευθείας στην πληγήσα περιοχή για να βοηθήσει να στεγνώσει η πληγή. Ωστόσο, είναι πιθανό να τσούξει στην αρχή. Περισσότερα για το αλάτι μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa. Τον σχετικό σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο.
Οι φαρμακευτικές και θεραπευτικές ιδιότητες της γλυκόριζας είναι αποτελεσματικές στη θεραπεία της ερεθισμένης γλώσσας. Αυτό το βότανο έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που μπορούν να ηρεμήσουν και να καταπραίνουν την πληγήσα περιοχή. Αναμίξτε ένα κουταλάκι του γλυκού σκόνη ρίζας γλυκόριζας με αρκετό νερό για να κάνετε μία πάστα. Εφαρμόστε την πάστα στην πληγήσα περιοχή με μία μπατονέτα. Αφήστε το να καθίσει για λίγα λεπτά και στη συνέχεια ξεπλύνετε με ζεστό νερό. Επαναλάβετε μερικές φορές την ημέρα. Μπορείτε επίσης να προετοιμάσετε μια στοματική έκπληση βυθίζοντας μία κουταλιά της σούπας ρίζα γλυκόριζας σε 2 φλιτζάνια νερό για 3 ώρες. Χρησιμοποιήστε το διάλειμμα ως στοματικό διάλειμμα μερικές φορές την ημέρα. Μια άλλη επιλογή είναι να μασάτε 1 ή 2 μασόμενα δισκία από γλυκυριζινωμένης γλυκόριζας των 200 mg 2 ή 3 φορές την ημέρα. Προσοχή όμως, όσοι πάσχουν από υψηλή αρτηριακή πίεση δεν πρέπει να χρησιμοποιούν θεραπείες με ρίζα γλυκόριζας. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε το αιθέριο έλαιο λεβάντας με γλυκιά μυρωδιά για τη θεραπεία της πονεμένης γλώσσας σας. Αυτό το λάδι βοηθά στη μείωση του πόνου και της φλεγμονής. Επιπλέον θα βοηθήσει στην επιτάχυνση της επούλωσης και της αποκατάστασης του δέρματος. Προσθέστε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας σε ένα φλιτζάνι ζεστό νερό. Χρησιμοποιήστε το για να ξεπλύνετε το στόμα σας μερικές φορές την ημέρα. Μια άλλη επιλογή είναι να αναμίξετε 3 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντας, ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι και 1/4 φλιτζανιού ζεστό νερό. Στη συνέχεια αραιώστε το με μισό ποτήρι κρύο νερό. Χρησιμοποιήστε αυτό το διάλειμμα ως στοματικό διάλειμμα μερικές φορές την ημέρα. Προσοχή όμως, μην καταναλώνετε αιθέριο έλαιο λεβάντας. Μπορεί να είναι επικίνδυνο για την υγεία σας. Περισσότερα για τη λεβάντα μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa. Τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το μέλι έχει καταπραγητικές και θεραπευτικές ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στην ανακούφιση του πόνου και της φλεγμονής που προκαλούνται από μία πονεμένη γλώσσα. Ταμπονάρετε λίγο μέλι στο προσβεβλημένο μέρος της γλώσσας σας μερικές φορές την ημέρα. Μπορείτε επίσης να αναμίξετε μία κουταλιά της σούπας μέλι και μισό κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά για να κάνετε μια πάστα. Απλώστε το στην πληγήσα περιοχή, αφήστε το να καθίσει για τουλάχιστον 5 λεπτά και στη συνέχεια ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. Κάνετε αυτό 3 ή 4 φορές την ημέρα για μερικές ημέρες. Για το μέλι και για τον κουρκουμά υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι Mea Culpa και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το φασκόμηλο είναι μια άλλη αποτελεσματική επιλογή για τη θεραπεία μιας πονεμένης γλώσσας. Οι ηρεμιστικές ιδιότητες του φασκόμηλου μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση του πόνου. Επιπλέον, έχει στυπτική και ξηραντική δράση στις πληγές. Βράστε μία γούφτα φρέσκα φύλλα φασκόμηλου σε 3 με 4 φλιτζάνια νερό για 2 λεπτά και μετά σιγοβράστε για άλλα 5 λεπτά. Στραγγίζετε, προσθέτετε μερικές σταγόνες βάματος μύρου και αφήνετε το διάλειμμα να κρυώσει. Χρησιμοποιήστε το ως στοματικό διάλειμμα μερικές φορές την ημέρα. Μια άλλη επιλογή είναι να εφαρμόσετε φύλλα φασκόμηλου σε σκόνη απευθείας στην πληγή. Κάντε αυτό 3 ή 4 φορές την ημέρα. Περισσότερα για το φασκόμηλο μπορείτε να δείτε σε αναλυτικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa. Όπως πάντα, ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Το πιπέρι καγιέν περιέχει καψαϊκίνη που μπορεί να ευαισθητοποιήσει προσωρινά τα νεύρα που προκαλούν πόνο. Επομένως, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πιπέρι καγιέν για να ανακουφίσετε τον πόνο στη γλώσσα και τη φλεγμονή. Ετοιμάστε μια πάστα με λίγο πιπέρι καγιέν σε σκόνη και μερικές σταγόνες νερό. Εφαρμόστε την πάστα στην πληγήσα περιοχή. Θα προκαλέσει ερεθισμό στην αρχή, αλλά σύντομα θα αρχίσει να λειτουργεί. Επαναλάβετε 2 ή 3 φορές την ημέρα. Μια άλλη επιλογή είναι να μασίσετε ή να πιπιλήσετε μία καραμέλα που περιέχει πιπέρι καγιέν.
Τοποθετήστε ένα παγάκι στην πληγήσα περιοχή για να ανακουφιστείτε άμεσα από τον πόνο. Μπορείτε να πίνετε γουλιές παγωμένο νερό κάπου για να ανακουφίσετε τον πόνο. Λάβετε συμπληρώματα βιταμίνης B12 για να αποτρέψετε την εμφάνιση πληγών στη γλώσσα. Εάν είστε αλλεργικοί σε τροφές όπως η σοκολάτα, τα πορτοκάλια, οι ανανάδες, οι φράουλες, τα αυγά, το τυρί, η ξηρή καρπή και ο καφές, αποφύγετε αυτές τις τροφές. Μαζί με το βούρτσισμα των δοντιών σας, είναι σημαντικό να καθαρίζετε και τη γλώσσα σας. Χρησιμοποιήστε μία ξύστρα γλώσσας για να τη διατηρήσετε καθαρή και απαλλαγμένη από μολύνσεις. Ξεπλύνετε τακτικά το στόμα σας με στοματικό διάλειμμα για να αποφύγετε τη μόλυνση. Μην καπνίζετε. Το άγχος αυξάνει τον κίνδυνο εμφάνισης ερεθισμένης γλώσσας. Προσπαθήστε λοιπόν να μειώσετε το στρες με γιόγκα, βαθιές αναπνοές και τρώγοντας τις σωστές τροφές. Αλλάξτε την οδοντόκρεμά σας για να θεραπεύσετε μία πονεμένη γλώσσα. Αποφύγετε την οδοντόκρεμα που περιέχει μία ένωση που ονομάζεται λαβριλοθηϊκό νάτριο, καθώς μπορεί να προκαλέσει τραυματισμό στα κύτταρα του δέρματος που καλύπτουν το εσωτερικό του στόματος. Βεβαιωθείτε ότι βουρτσίζετε απαλά τα δόντια σας και χρησιμοποιείτε μία βούρτσα με μαλακές τρίχες. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Θυμίζω να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like.